Please. Έλα, πώς είναι. Έλα, αδερφέ μου. Έλα. Σαμουράι το πιες. Εγώ από Αλεξάνδρεια, ρε, από Βέρεμι. What are you doing? What are you doing? Τον αντίτο το πιες. Just go. I need to look my friend. Έλα λίγο πιο. Κάτσε, κάνει παρέα στους τοίχους. Good job, bro. Εγώ You're perfect. άμα θέλετε Μόνο πίσω από δίκο ξέρεις, Πώς σε βασάνικες. No. What? These guys banned, will be banned, dismissed, and blacklisted. Are you kidding me? Go on prison for 1 hour. Put in prison. Think τον of ανοίξω το it. χοντρό. Pull an admin. Το μετρό με το smart που είχε, ρε. What the Α, όχι, το fuck? χοντρό, ρε. Pull an admin. Mr. Ποιον λες το Fox. Μάκη, το Mr. δεύτερο, Fox, το Mr. χοντρό, Fox. το Μάκη. Ναι. I need in the Κατερίνη μου, δική μας είναι όλοι. Όντως. Δικού μας είναι, ρε. please inside me. Please. Έλεγε εδώ πέρα ο κύριος Κρέμ, πούντος. Πούντος ο κύριος Έλα, Κρέμ. κρεμπούλα, έλα να σε πάρουμε μια Κρεμπούλα, πάτη. δεν είναι. Κρεμπούλα. My friend. Go on. Ζωγράφισε το. Άκου, είστε τόσο πολλά άτομα εδώ και δεν μπορείτε να έρθετε σε Doritos από Ναι, 3 Ρε σκατολίτσα, φέτος το Ρίτορι δεν Hey, you're a smart guy. Just keep it in. I called an admin. Keep it here. No problem. I have no. I don't think so. I don't think so. Πόση ώρα έχεις, ρε? Loco. Mr. Fox, he will get banned, dismissed, and blacklisted. No problem. He just sued me.